Στις υπηρεσίες του Δήμου επικρατεί έντονος προβληματισμός, καθώς θεωρείται σίγουρο πως λόγω της οικονομικής συγκυρίας και των μέτρων που φέρνει το μνημόνιο και σε επίπεδο ακίνητης περιουσίας θα έρθει τσουνάμι εξώσεων από ιδιοκτήτες οι οποίοι λόγω της φορολογίας των ανίσπρακτων ενοικίων θα προχωρήσουν σε διαδικασίες αποβολής ενοικιαστών προς τους οποίους έδειχναν ανοχή. Στην παρούσα φάση και επειδή έρχεται χειμώνας με συνθήκες καιρικές οξυμένες, έχουμε πάρει μέτρα, στοιχειώδη σχεδιασμό και για ρούχα και για στέγαση και μάλιστα στην περίοδο που θα έχουμε υψηλό ψύχος θα χρησιμοποιηθούν αίθουσες από το παλιό Αρσάκιο, οι οποίες είναι διαμορφωμένες, είναι έτοιμες και θα υποδεχτούν δεκάδες ανθρώπους που θα έχουν ανάγκη. Αγώνα δρόμου προκειμένου να βρεθεί στέγη για 100 άτομα, τα οποία είναι άστεγα, δίνουν εν ώψη χειμώνα υπηρεσίες του Δήμου Πατρέων. Όλο αυτό το διάστημα, άσχετα με τις καιρικές συνθήκες, έχουμε υποδομές που στεγάζουμε διάφορους συμπολίτες μας, οι οποίοι είναι άστεγοι. Και αντί το κράτος και οι κυβερνήσεις στοιχειωδώς να αντιμετωπίσουν την ακραία φτώχεια, στηρίζοντας προγράμματα κρατικά και δομές για να μην πεθαίνουν από το κρύο, έχουν σπρώξει με τη γνωστή μέθοδο την ευθύνη αυτή, επειδή ακριβώς δεν κάνουν τίποτα για αυτούς τους ανθρώπους, αντικειμενικά στους Δήμους. Η εκτίμηση που υπάρχει είναι πως ο πραγματικός αριθμός αστέγων ξεπερνά τους 300.